Η τοπική μας εκκλησία, στα πλαίσια του ετήσιου Εράνου Αγάπης, που θα γίνει την Κυριακή 14 και Δευτέρα 15 Δεκεμβρίου φέτος, διοργανώνει τηλεμαραθώνιο ανθρωπιάς με τον Πέτρο Γαϊτάνο το Σάββατο 13 Δεκεμβρίου. Από τις 3 το μεσημέρι μέχρι αργά το βράδυ, από την αίθουσα του Διπεθέ Τα Αστέρια, σε ζωντανή σύνδεση με όλα τα τοπικά μας κανάλια, όλοι μαζί στη γιορτή Αγάπης. Εκφράζουμε έμπρακτα το ενδιαφέρον μας συμμετέχοντας με προσφορές, με μηνύματα SMS, με τηλεφωνικές κλήσεις σε ειδικό νούμερο τηλεφώνου και με τη ζωντανή παρουσία μας το βράδυ στις 9 στη συναυλία με τον Πέτρο Γαϊτάνο, που όλα τα έσοδά της θα διατεθούν για το φιλανθρωπικό έργο της τοπικής μας εκκλησίας. Για να μην νιώθει κανένας μόνος και ανήμπορος, για να μην σβήσει κανένα χαμόγελο, γιατί ο άλλος είναι αδελφός μας, γιατί στο πρόσωπο του άλλου συναντάμε τον Χριστό μας, γιατί η αγάπη είναι ζωή. Γιατί η αγάπη είναι χαρά. Γιατί η αγάπη είναι ο Θεός μας. Αγάπη είναι η ελπίδα και η πίστη μαζί. Είναι να ζει στη ζωή για την κάθε στιγμή. Το φως που χαρίζει ο ουρανός